πεις. Τους βλέπεις? Όχι. Πρέπει να έχουν πάει στον Αυγουστίνο. Η ζούγκλα μας είναι ένα από τα πολλά οικοσυστήματα της Γης και η Γη είναι ένας από τους πολλούς πλανήτες του σύμπαντος. Ο πλανήτης μας γυρίζει γύρω από τον ήλιο, ενώ γυρίζει και γύρω από τον άξονα του. Κάνει ένα χρόνο. Ναι, η Γη χρειάζεται ένα χρόνο για να γυρίσει γύρω από τον ήλιο και μία μέρα για να γυρίσει μια φορά γύρω από τον άξονα της. Η Γη είναι μέρος ενός ηλιακού συστήματος που περιέχει και άλλους πλανήτες επίσης. Αυτοί είναι η Αφροδίτη, ο Άρης, ο Ερμής, ο Δίας, ο Κρόνος, ο Ποσειδώνας, ο Ουρανός και ο Πλούτος. Υπάρχουν επίσης φεγγάρια και αστέρια στο σύμπαν. Αυτά... Το ηλιακό μας σύστημα είναι μέρος ενός γαλαξία που περιέχει αστέρια, αστρόσκονη και αέρια που αναπτύσσονται συνεχώς και απλώνονται σε όλη την περιοχή και έχουν διάμετρο περίπου 1 εκατομμύριο έτη φωτός. Και αυτός είναι μόνο ο γαλαξίας μας. Υπάρχουν και άλλοι γαλαξίες στο σύμπαν που ο καθένας περιέχει δισεκατομμύρια αστέρια σαν τα δικά μας. Συναρπαστικό, Αυγουστίνε! Πού είναι τα παιδιά, μα πού πήγαν? Μα νομίζω πως ήταν μαζί σου. Μα πριν ένα λεπτό ήταν εδώ. Ήρθαμε να τα πάρουμε για το μάθημά τους. Είναι η σειρά μας να τα διδάξουμε σήμερα. Αλήθεια? Και βέβαια, αφού το ξέρεις. Μην κάνεις πως δεν το θυμάσαι, Αυγουστίνε. Θα τους κάνουμε κι άλλα μαθήματα επιβίωσης. Κι εγώ τι νομίζετε ότι κάνω? Δεν νομίζετε ότι και το μυαλό τους χρειάζεται εκπαίδευση? Σίγουρα όμως πρέπει να κάνουν κι εμείς. Αν θέλετε να μάθετε, το μυαλό είναι ο πιο σημαντικός μυς. Καλά, σήμερα έχει τα νεύρα, ντε. Έλα, πάμε να βρούμε τους μαθητές μας για να αρχίσουμε. Έλα, Μπαλού. Κοιτάξτε αυτό εδώ! Γεια σας, παιδιά! Ελπίζω να περάσατε καλά στο διάλειμμά σας, γιατί την υπόλοιπη μέρα θα είστε απασχολημένοι. Ναι, ακριβώς! Μαζί σας, αλήθεια! Πώς και έτσι! Δεν νομίζω ότι θα μ' αρέσει αυτό εμένα! Σήμερα ο Μπαλού και εγώ θα σας κάνουμε μάθημα για την επιβίωση και την ομαδική δουλειά. Θα σας μάθουμε να δουλεύετε σαν μια μονάδα. Να βαδίζετε στη σειρά και να ακολουθείτε διαταγές. Να ακολουθείτε διαταγές, παιδί μου. Ξέρω ότι δεν ακούγεται διασκεδαστικό, αλλά πρέπει να μπορέσετε να το κάνετε. Ειδικά επειδή θα γίνετε αρχηγή κάποια μέρα και θα δίνετε διαταγές. Πρέπει να ξέρετε πως να κάνετε μια ομάδα να δουλέψει. Θα κάνουμε ένα σχετικό μάθημα. Εντάξει, δέχομαι. Πάμε. Μην ξεχνάτε να ακούτε τον Μπαλού και εμένα. Θέλουμε να μας δώσετε όλοι σας την προσοχή. Προσοχή! Και τώρα, άντρες, κάντε μια σειρά πίσω. Έχουμε! Στροφή δεξιά! Είπα στροφή δεξιά! Στροφή αριστερά! Θαυμάσια, πολύ καλύτερα! Έτσι πρέπει να το κάνετε! Στροφή δεξιά! Εμπρός! Μουρς! Πάμε λοιπόν! Ένα, δύο, εν, δυο, εν, δυο, εν, δυο, εν, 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 Παιδιά, δεν έχουμε όλοι μεγάλα πόδια σαν εσάς. Συγγνώμη, Χοντρούλη, θα κάνουμε πιο σιγά. Μέχρι εδώ καλά, Μπαγκέρα. Ακόμα και ο Χοντρούλης κατάλαβε. Νομίζεις ότι είναι έτοιμοι για να εκπαιδευτούν στο τρέξιμο? Βεβαίως.
Βεβαίως. Εντάξει, θα δώσω λοιπόν τη διαταγή. Φαίνεστε μια χαρά. Για ένα τρεξιματάκι 5 μιλίων. Ας κάνουμε γρήγορα. Να μείνετε όλοι μαζί. Μπρος. Δεν βλέπω. Μπρος, έλα. Έλα, χαντρούλη, πάμε! Πάμε! Δεν μπορώ! Αυτό είναι υπέροχα! Αχ, δεν μπορώ! Τα φως και χαρά! Μη φοβάσαι! Όχι, Σίμπα! Σκαρφάλωσε, χαντρούλη! Είναι πολύ ψηλά! Είναι ψηλά! Ανάπαυση. Τα πήγατε όλοι πολύ καλά στο τρέξιμο. Αλλά πρέπει να δουλέψετε για να αυξήσετε την αντοχή σας. Αλήθεια, μα γιατί? Hey, ποιος το είπε αυτό? Εγώ το είπα. Αμφισβητείς τις εντολές μου? Ίσως δεν θέλεις να λαμβάνεις μέρος, ε! Αυτό είναι λοιπόν, Σίμπα! Αυτό να γίνει μάθημα σε όλους σας! Όχι κουβέντες όσο είστε σε σχηματισμό, ούτε να ονειροπολείτε! Σαμ! Και τώρα δώστε προσοχή! Όλοι πρέπει να ξέρετε πώς να κινήσετε εντελώς αθόρυβα. Βασικά είναι πολύ εύκολο. Για να δω και εσάς τώρα, παιδιά. Όχι, Μπαξότ. Να έχεις χαμηλά το κεφάλι και να μένεις χαμηλά στη γη. Πολύ καλά. Τώρα πιαστείτε από τα κλίματα, πέστε μέσα στη λίμνη και πηγαίνετε στην άλλη μεριά. Χοντρούλη! Τι! Φαίνεται κρύο, χοντρούλη! Είναι πίσω σκηνή! Εσείς οι δύο ακολουθήστε τις δεδέγες μου και πέστε στο νερό, αλλιώς θα κατηγορηθείτε για ανταρσία! Μπράβο, τα καταφέρατε! Μπράβο, Σαν! Είχατε πολύ πλάκα, αλλά πολύ γρήγορα! Και τώρα θα φτιάξετε ένα λάκκο. Αρχίστε το σκάψιμο. Κουνηθείτε, παιδιά! Ωραία, εδώ είναι τέλεια! Εσείς οι δυο μη λουφάρετε, έτσι? Ναι, κύριε! Τι υποτίθεται ότι πρέπει να πιάσουμε σε αυτό το λάκκο, ξέρεις? Δεν ξέρω, όμως κάβεται. Oh.
τελειώσαμε το σκάψιμο. Μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα. Όχι. Λυπάμαι, αυτή η τρύπα δεν είναι αρκετά βαθιά. Δεν είναι. Είναι χειρότερα και από το πειρατικό πλοίο. Δεν μπορώ, είμαι πτώμα. Ελάτε τώρα. Δεν θα σταματήσετε αν δεν το κάνετε σωστά. Θα βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, παιδιά. Α, το ήξερα πως η πειθαρχική μας εκπαίδευση θα απέδιδε. Ναι, συμφωνώ. Τώρα είναι αρκετά βαθιά. Ω, ναι, είναι επιτέλους. Το κάνατε σωστά. Ευχαριστούμε, κύριε. Τι είναι αυτό? Δεν είπα ανάπαυση εγώ. Πότε θα τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε. Μόλις περάσατε την επόμενη δοκιμασία, θα μάθετε να πιάνετε μόνοι το φαγητό σας. Το πρώτο μάθημα είναι για το ψάρι. Δεν έχει πλάκα πια. Έπιασα ένα. Είδε κανείς πως το έκανα εγώ? Ναι! Ωραία! Για να σας δω λοιπόν. Είναι δικό μου! Πρόσεχε, χοντρούλη! Πάλι το γατόψαρο έρχεται. Έφυγε! Έτσι νομίζω. Μάλλον κι αυτό πεινάει. Κάνετε θαυμάσια δουλειά στο καμουφλάζ, άντρες. Και τώρα είστε έτοιμοι για το τελικό τεστ. Θα πάτε σε μία αποστολή κατά την οποία θα χρησιμοποιήσετε όλες τις ικανότητες που σας μάθαμε εγώ και ο Μπαγκέρα. Είναι δύσκολη αποστολή και πρέπει να ξέρω αν είστε έτοιμοι. Ναι, είμαστε! Είμαστε έτοιμος! Είμαστε! Εντάξει. Ακούστε λοιπόν. Οι μαϊμούδες τις τελευταίες μέρες ενοχλούν την Άλεξ τη δουλειά της. Αποστολή σας είναι να πάτε στην περιοχή τους για να τους δώσετε ένα μάθημα. Καταλάβαμε, κύριε! Τότε καλή τύχη, παιδιά! Θα σας περιμένουμε! Στροφή δεξιά! Εμπρός! Μάρς! Ελπίζω να μπορέσουν να τα καταφέρουν. Εγώ είμαι σίγουρος. Άστα μου, εγώ το είδα πρώτο. Είναι δικό μου τώρα. Και τώρα είναι δικό μου. Ναι, τώρα θα δεις, είμαι έξαλλο. Πού είναι? Το είδες, Στάσου. Πού είναι? Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Κάπου εδώ. Στάσου! Τι συνέβη? Όχι, τι έγινε? Όχι, δεν μπορεί. Εσύ το έφαγες. Όχι, εσύ. Ψεύτη, σίγουρα εσύ το έφαγες. Όχι. Αρκετά πια. Πάρε αυτή τώρα να σου δείξω. Άρπα αυτή. Εσύ το έκανες. Εσύ σου. Κοίτα. Ποιοι είναι αυτοί? Το είδες αυτό? Ναι. Μας κοιτάζουν, έχουν μάτια. Ναι, έχουν μάτια!
Τρέξτε! Ζωντανή! Τρέξτε να σωθείτε! Εμπρός, ελάτε! Ο Σιρκάν, υποχώρηση! Τι συμβαίνει εδώ πέρα, τι τρέχει? Δεν είναι τίποτα αφεντικό, όλοι. Μερικές φορές τα κάνουν αυτά. Όμως δεν μου άρεσε καθόλου. Θα το κανονίσουμε κι αυτόν. Κάτι δεν πάει καλά εδώ, αφεντικούλη. Πάμε να φύγουμε. Κοιτάξτε, κοιτάξτε εκεί πέρα, οι θαμπλοί τρέχουν. Δεν βλέπω τίποτα. Μήπως με δουλεύεις τώρα? Δεν είναι σοφό αυτό. Κανείς δεν κοροϊδεύει το Σίρκαν. Όχι, αφεντικούλη. Σίρκαν, μας επιτέθηκαν κάτι θάμνη. Θάμνη με κοφτερά δόντια. Τι? Θάμνη? Ναι, αφέντη, ήταν τεράστιοι, είχαν και μάτια. Ήταν δύο. Και πού είναι τώρα? Μακριά. Κυνηγήστε τους, λοιπόν. Να την κατευθεία μπροστά! Εκεί! Παιδιά, βοήθεια! Τους περικύκλωσαν εκεί! Δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό, χοντρούλι! Εμπρός, πιάστε τους! Πρέπει να σκεφτούμε κάτι! Κουνήσου, αλλιώς θα φέρω το Σιρκάν! Φοβάμαι! Θα κάνουμε αυτό που μας έμαθε ο Baghera! Σας προειδοποιώ! Έλα, χοντρούλι! Τι... Ελάτε! Κυνηγήστε τους, αλόιδη! Ας κρυφτούμε καλύτερα! Δεν θα είναι μακριά! Καλύτερα να φύγουμε από εδώ τώρα πριν βρουν τα ίχνη μας. Πού να είναι? Εκεί πέρα! Τους πιάσατε! Όχι ακόμα, αφεντικούλη. Βλέπετε, μίλησαν από το βράχο μέσα στο νερό. Γιατί χασομεράτε λοιπόν, γιατί δεν πήδατε κι εσείς στο νερό? Τα καταφέραμε!
Khan. Ναι, τους την έφερες πολύ καλά, χοντρούλη. Τους άξιζε και του Κίρτη. Φοβερή περιπέτεια, φίλε. Συμφωνώ. Ο Baloo και ο Baghera θα είναι περήφανοι για μας. Δεν θα το πιστεύουν με τίποτα. Ναι, στην αρχή νόμιζα ότι μας πίεζαν πάρα πολύ, αλλά τώρα ξέρω πως μόνο έτσι θα τα καταφέρναμε, παιδιά. Όλη αυτή η εξάσκηση με έκανε να πεινάσω. Ναι, και εμένα! Τι λέτε, δεν πάμε να βρούμε κάτι να φάμε, παιδιά? Πώς μπορείς και πεινάς, χοντρούλη, εσύ τουλάχιστον έφαγες κι ένα μήλο, θυμάσαι. Μα... Ελάτε, ας γυρίσουμε στο στρατόπεδο, θα μας περιμένουν. Ναι. Πάμε! Ίσως μας αναμίξουμε λίγο τυράκι. Εμπρός, μάρς! Σήμερα οι φίλοι μας δούλεψαν πολύ σκληρά για να μάθουν την ομαδική δουλειά και την επιβίωση. Και τα κατάφεραν. Όχι μόνο έμαθαν να τρέχουν πολύ γρήγορα, αλλά και να σκέφτονται γρήγορα. Ο Αυγουστίνος είχε δίκιο τελικά. Το μυαλό είναι ο πιο σημαντικός μυς.